έχει αποδειχθεί ότι οι ασθενείς που εισέρχονται σε κλινικές μελέτες και θεραπεύονται διαμέσου κλινικών μελετών έχουν μεγαλύτερο προσδόκιμο επιβίωση. Ασθενής γυναίκα νεαρή, η οποία έχει μελάνομα, μεταστατικό, μπήκε στη φάση 1 και πήρε μία δόση του φαρμάκου του συγκεκριμένου και μετά από 5 χρόνια έχει κάνει και 2 παιδιά και ζει τώρα 20 χρόνια μετά μια χαρά. Εντυπωσιακό. Πόσο εκπαιδευμένοι είμαστε με τον όρο κλινικές μελέτες? Τείνει να υπάρχει γύρω από το θέμα ένα μυστήριο. Ο κόσμος το έχει συνδέσει με λέξεις όπως πειραματόζω ή έσχατη λύση. Τα συναισθήματα γύρω από τον όρο κλινικές μελέτες συνήθως είναι δυσπιστία, καχυποψία, αμφιβολία, φόβος. Μήπως δεν υπάρχει αρκετή ενημέρωση για αυτό? Σήμερα μαζί με τον Δ. Μαρίνο Τσιατά είμαστε εδώ για να κάνουμε έτσι μια ανάλυση εφόλης της ύλης γύρω από τις κλινικές μελέτες. Τι είναι, πώς λειτουργούν, ποιος είναι ο σκοπός τους, τα αποτελέσματά τους, τι κρίνει αν μια μελέτη στο κάτω-κάτω είναι επιτυχής. Καλησπέρα σας κύριε Τσιατά. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εμείς χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας. Από τη δική σας εμπειρία, ισχύουν όσα ανέφερα νωρίτερα? Πώς αντιλαμβάνει το κόσμος, οι ασθενείς σας, τις κλινικές μελέτες? Όλα αυτά που είπατε είναι αληθή. Δηλαδή, τα ερωτήματα που έχει ο κόσμος, ειδικά τα προηγούμενα χρόνια, θα σας πω μετά πώς αλλάζει, ήταν αυτό, ότι θα είμαι ένα πειραματόζω, ότι μου δίνεις μια θεραπεία που δεν ξέρουμε αν κάνει καλό, έχω φτάσει στο τέλος του δρόμου, έχουν τελειώσει οι εγκεκριμένες θεραπείες, οπότε μου δίνεις κάτι το οποίο δεν είναι και ελεγμένο. Αυτό όμως είναι εντελώς αναλυθές. Οι κλινικές μελέτες είναι κάποιες διαδικασίες οι οποίες είναι αυστηρά ελεγμένες. Το φάρμακο για να φτάσει στη μελέτη αυτή έχει δείξει ήδη αποτελέσματα καλά, αποτελεσματικότητα στη θεραπεία, για θεραπεία στην κακοήθεια που έχεις και αποτελεί ένα από τα πιο ασφαλή περιβάλλοντα χορήγησης θεραπείας. Και να μην ξεχνάμε ότι όλες οι εγκεκριμένες θεραπείες υποχρεωτικά έχουν περάσει από το στάδιο των κλινικών μελετών. Όλα αυτά τα φάρμακα που παίρνουν οι ασθενείς, οι καθιερωμένες θεραπείες, όλες έχουν περάσει από τη δοκιμασία των κλινικών μελετών. Άρα πολλές από αυτές τις ανησυχίες του κόσμου ξεκινούν επειδή υπάρχει μια λανθασμένη εικόνα για το τι είναι κλινική μελέτη. Ακριβώς, γιατί οι περισσότεροι ασθενείς δεν έχουν τη σωστή πληροφόρηση για το τι είναι μια κλινική μελέτη και γι' αυτό οδηγεί σε μια σύγχυση. Αν έπρεπε να μου το δώσετε έτσι σε ένα ποσοστό, πόσο συχνά το συναντάτε αυτό στους ασθενείς σας? Παλιά ήταν στο 100%. Με την πάροδο των χρόνων όμως έχει αρχίσει και μειώνεται αυτό το ποσοστό και μάλιστα έχουμε φτάσει σε σημείο τώρα να έρχονται ασθενείς που αποζητούν να μπουν σε μια κλινική μελέτη γιατί ξέρουν, έχουν καταλάβει ποιο είναι το όφελος. Πάρα πολύ ωραία. Να το πιάσουμε λίγο από την αρχή, να κάνουμε ένα step back. Μπορείτε να μας πείτε τι είναι μια κλινική μελέτη, να μας δώσετε έτσι σαν ορισμό, θα ήθελα. Λοιπόν, η κλινική μελέτη είναι μια αυστηρή διαδικασία μέσω της οποίας κάθε φάρμακο πρέπει να περάσει ώστε να λάβει την έγκριση, να χορηγηθεί και να είναι εμπορικά διαθέσιμο. Για όλους τους τύπους κακοηθείων και για όλες τις ασθένειες, για όλους τους νόσους. Αρκετά σαφές. Πώς ξεκινάει μια τέτοια διαδικασία? Δηλαδή, πώς αποφασίζετε πώς θα ξεκινήσει μια κλινική μελέτη και ποιοι γιατροί θα συμμετέχουν σε αυτή? Υπάρχουν κάποια δεδομένα για κάποιο παράγοντα, για κάποιο φάρμακο, προκλινικά και κλινικά, τα οποία δείχνουν ότι έχει μια αποτελεσματικότητα σε έναν τύπο, ας πούμε, καρκίνου ή σε μια γραμμή θεραπείας. Υπάρχουν οργανωμένα τμήματα κλινικών μελετών και στις φαρμακευτικές εταιρείες που έχουν αυτά τα ερευνητικά φάρμακα, οι οποίες οργανώνουν σχεδιάζουν και οργανώνουν την κλινική μελέτη, τις διαδικασίες, πάντα σε συνεργασία με μια ομάδα ειδικών, γιατρών και εξειδικευμένων στις κλινικές μελέτες και μετά επιλέγουν σε ποια κέντρα θα τρέξει αυτή η μελέτη. Συνήθως τα κέντρα αυτά είναι κέντρα που έχουν εμπειρία σε κλινικές μελέτες, ασχολούνται με συγκεκριμένους τύπους καρκίνου και είναι αξιόπιστα. Ενδιαφέρονται και για τα αποτελέσματα που θα έχουν, να είναι αξιόπιστα και ασφαλή τα δεδομένα που θα βγάλει αυτή η μελέτη. Πολύ ωραία, σαφές.
Πώς ξεκινάει λοιπόν μια κλινική μελέτη, πώς αποφασίζεται να ξεκινήσει και πώς αποφασίζεται ποιοι γιατροί θα συμμετέχουν σε αυτή? Υπάρχουν ειδικά οργανωμένα τμήματα κλινικών μελετών, τα οποία έχουν υπόψη να ερευνήσουν ένα συγκεκριμένο φάρμακο, σχεδιάζουν το πρωτόκολλο, όλες τις διαδικασίες δηλαδή τις μελέτες, και πάντα σε συνεργασία με κάποιους εξειδικευμένους γιατρούς, στην περίπτωση μας παθολόγους, ογκολόγους, οι οποίοι έχουν και εμπειρία στο να τρέχουν κλινικές μελέτες και έχουν βέβαια και ασθενείς, ασχολούνται εξειδικευμένα με κάποιο συγκεκριμένο τύπο καρκίνου και έχουν και ασθενείς βέβαια για να εισάγουν στην κλινική αυτή μελέτη. Οκ. Άρα υπάρχουν συγκεκριμένα κριτήρια ένταξης και συγκεκριμένα πρωτόκολλα. Αυτά αλλάζουν, φαντάζομαι, αναμελέτη. Δηλαδή κάθε φορά φτιάχνονται από την αρχή, εκ νέου. Ναι. Έχει οριστεί το κάθε φάρμακο σε ποιο τύπο καρκίνου θα δοκιμαστεί, σε ποια γραμμή θεραπείας ίσως χρησιμοποιηθεί, οπότε αλλάζει ανάλογα και το πρωτόκολλο και οι διαδικασίες του πρωτοκόλλου και βέβαια και τα κριτήρια ένταξης των ασθενών αυτών. Γιατί όλοι οι ασθενείς δεν μπορούν να μπουν σε κλινική μελέτη, πρέπει να πληρούν κάποια συγκεκριμένα κριτήρια ένταξης και να μην πληρούν κάποια συγκεκριμένα κριτήρια αποκλεισμού που λέμε. Αυτά γίνονται πάντα σε συνεργασία, είπαμε, με εξειδικευμένους γιατρούς και αρχίζει και προχωράει η μελέτη αυτή. Ωραία. Έστω λοιπόν ότι ξεκινάει μια μελέτη για ένα νέο φάρμακο. Προφανώς δεν θα κυκλοφορήσει κατευθείαν το φάρμακο. Φαντάζομαι υπάρχουν κάποια στάδια, κάποιες φάσεις από τις οποίες θα πρέπει να περάσει. Μπορείτε να μας κάνετε έτσι ένα breakdown των φάσεων? Ναι. Αδρά οι κλινικές μελέτες περιλαμβάνουν 3 συν 1 φάση. Άρα σύνολο 4 φάσεις. Στη φάση 1, όταν πρώτο δοκιμάζεται αυτό το φάρμακο σε ασθενείς, επιλέγονται κάποιοι ασθενείς οι οποίοι συνήθως έχουν εξαντλήσει τις καθιερωμένες συγκεκριμένες θεραπείες και αρχίζει και δοκιμάζεται σε αυξανόμενη δόση το φάρμακο, έτσι ώστε να βρεθεί ποια είναι η κατάλληλη δόση χορήγησης χωρίς να έχει πολλές ανεπιθύμητες ενέργειες. Παράλληλα βλέπουμε και κάποια δεδομένα αποτελεσματικότητας, αλλά κύριος στόχος της φάσης 1 είναι το προφίλ ασφάλειας και να οριστεί η υψηλότερη χορηγούμενη δόση. Στη φάση 2, όταν περνάει το φάρμακο στη φάση 2 μελέτη, τότε επιλέγονται περισσότεροι ασθενείς που έχουν συγκεκριμένο τύπο καρκίνου και συγκεκριμένη φάση, δηλαδή πρώτη-δεύτερη γραμμή θεραπείας, και εκεί χορηγείται η συγκεκριμένη δόση που έχει επιλεχθεί. Συνεχώς συλλέγονται δεδομένα του προφίλ ασφάλειας που λέμε, της ασφάλειας του φαρμάκου, αλλά τώρα μας ενδιαφέρει και η αποτελεσματικότητά του, να δούμε δηλαδή πόσο απομακρύνει την υποτροπή ή μεγαλώνει την επιβίωση του ασθενούς. Μια πολύ μικρή διακοπή. Θέλω να ρωτήσω αν υπάρχει περίπτωση να μπορώ να πάρω έγκριση σε αυτή τη φάση, γιατί ακούγεται έτσι οριακό. Τα τελευταία χρόνια πράγματι έχουν εγκριθεί φάρμακα, ειδικά στην ογκολογία, με φάση 2 μελέτη μόνο, γιατί είχαν πολύ εντυπωσιακά αποτελέσματα όσον αφορά την αποτελεσματικότητά τους, χωρίς να έχουν χειρότερο προφίλ ασφάλειας από τις καθιερωμένες θεραπείες. Αλλά η πλειοψηφία των φαρμάκων για να πάρει έγκριση, στην ογκολογία κυρίως, γίνεται με τη φάση 3 μελέτη, η οποία τι περιλαμβάνει? Είναι μια μεγαλύτερης κλίμακας κλινική μελέτη που περιλαμβάνονται πάρα πολλοί ασθενείς, δηλαδή 500.000 ασθενείς. Ανοίγει σε πολλά κέντρα παγκοσμίως, οπότε είναι και διαφορετικοί πληθυσμοί, διαφορετικές φυλές, παραδείγματος χάρη. Και εκεί τι γίνεται? Το υποέρευνα φάρμακο συγκρίνεται με την καθιερωμένη θεραπεία για τον τύπο και το στάδιο της νόσου που έχει ο ασθενής. Εάν τα αποτελέσματα δείξουν ότι είναι καλύτερο, παίρνει έγκριση και αντικαθιστά την καθιερωμένη θεραπεία. Έτσι έχουν βγει όλα τα εγκεκριμένα φάρμακα που παίρνουν όλοι οι ασθενείς σε όλο τον κόσμο. Πολύ ενδιαφέρον. Και είπαμε 3 συν 1, σωστά? Ναι, υπάρχει και η φάση 4 κλινική μελέτη, η οποία είναι μελέτη του φαρμάκου που έχει ήδη εγκριθεί και κυκλοφορεί, οπότε συλλέγονται περισσότερα δεδομένα ασφάλειας σε περισσότερους ασθενείς, σε χιλιάδες ασθενείς, αφού το παίρνουν πλέον εγκεκριμένα και καθιερωμένα πλέον. Άρα τι είδους data συλλέγουμε σε αυτή τη φάση? Ασφάλειας και αποτελεσματικότητας. Να επιβεβαιώσουμε τα αποτελέσματα της φάσης 3. Με κάποιο τρόπο διαφορετικά από τις φάσεις 1 και 2. Γιατί και εκεί είπατε ότι συλλέγουμε data ασφάλειας. Απλά είναι σε πολύ μεγαλύτερο αριθμό ασθενών. Άρα είσαι πλέον σίγουρος ότι δεν πρόκειται να εμφανιστεί μια καινούργια ανεπιθύμητη ενέργεια που δεν την ανίχνευσες στο μικρότερο αριθμό ασθενών. Κατάλαβα.
Έχουν έτσι υπάρξει παραδείγματα και από την εμπειρία σας που να ξέρετε, που ας πούμε να ξεχωρίζουν αναφορικά με τις μελέτες? Θα σας πω δύο παραδείγματα. Τα τελευταία χρόνια, 10-15 χρόνια, φυσικά ξέρουμε το όφελος που έχει η ανοσοθεραπεία στον καρκίνο. Να σας πω ότι στην πρώτη μελέτη του πρώτου φαρμάκου ανοσοθεραπείας, που ήταν περίπου το 2005-2006, ασθενής γυναίκα νεαρή, η οποία είχε μελάνωμα μεταστατικό, και γνωρίζετε ότι μέχρι τότε το μελάνωμα είχε περίπου 6 μήνες προσδόκιμο, το μεταστατικό μελάνωμα, μπήκε στη φάση 1 και πήρε μία δόση του φαρμάκου του συγκεκριμένου, δεν εμφάνισε τοξικότητα. Η γυναίκα αυτή θεραπεύτηκε με μία δόση ενός φαρμάκου της ανοσοθεραπείας. Και μετά από 5 χρόνια έχει κάνει και 2 παιδιά και ζει τώρα 20 χρόνια μετά μια χαρά. Εντυπωσιακό. Ναι. Άρα... Και έχω και δικό μας παράδειγμα. Συγγνώμη, ήταν φάση 1. Φάση 1, μία δόση. Στις δόσεις που δοκιμάζανε ποια η αυξανόμενη δόση, ποια θα προκαλέσει τοξικότητα, πήρε μία δόση του φαρμάκου αυτού για να δοκιμαστεί. Και αυτή η δόση ήταν τόσο λόγω του τρόπου δράσης της ανοσοθεραπείας, βέβαια, που η γυναίκα θεραπεύτηκε και ζει μια χαρά. Και δεύτερο παράδειγμα, δικό μας παράδειγμα, στην πρώτη μελέτη που τρέξαμε 11 χρόνια πριν, ανοσοθεραπεία στον καρκίνο της ουροδόχου κίστης, ήρθε ασθενής ο οποίος ήταν μεταστατικός, με αρκετό φορτίο νόσου, μπήκε στην κλινική μελέτη, έτυχε στο σκέλος του ερευνούμενου ανοσοθεραπευτικού φαρμάκου. Στους 6 μήνες είχε πλήρη ανταπόκριση, είχαν εξαφανιστεί όλες οι μεταστάσεις. Συνέχισε να παίρνει την θεραπεία για 4 χρόνια, δηλαδή από το 15 μέχρι το 19, και από το 19 είναι χωρίς θεραπεία και ζει μια χαρά και με παίρνει για χρόνια πολλά. Τι ενθαρρυντικό και έτσι ελπιδοφόρο. Πολύ ωραίο αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να πάω σε κάποιες πιο βασικές ερωτήσεις που ξέρω ότι ενδιαφέρουν σίγουρα τους θεατές και τους ασθενείς. Το κομμάτι της οικονομικής κάλυψης είναι κάτι το οποίο φαντάζομαι τους προβληματίζει όλους. Τι ισχύει για τις κλινικές μελέτες? Ο ασθενής που εισάγεται σε μια κλινική μελέτη εισάγεται δωρεάν. Δηλαδή δεν υπάρχει κόστος ούτε για τις θεραπείες, ούτε για τις εξετάσεις που κάνει, ακόμα ούτε για τις μετακινήσεις, αν ζει εκτός Αθηνών, πάνω χάρη, και έρχεται από ένα νησί, είτε με αεροπλάνο είτε με πλοίο, είτε αν χρειάζεται να μείνει ένα βράδυ σε ένα ξενοδοχείο για να έρθει την επόμενη μέρα να κάνει τη θεραπεία του, όλα αυτά καλύπτονται από την κλινική μελέτη. Και ακόμα και σε ιδιωτικά κέντρα, όχι μόνο σε δημόσια νοσοκομεία, και σε ιδιωτικά όπως είναι το δικό μας, είναι πλήρως δωρεάν. Οπότε τι ισχύει για την οικονομική κάλυψη του ασθενή στις κλινικές μελέτες? Όλοι οι ασθενείς οι οποίοι εισάγονται σε κλινική μελέτη είναι δωρεάν η εισαγωγή τους. Δηλαδή, όλες οι θεραπείες που γίνονται, όλες οι απεικονιστικές εξετάσεις, αιματολογικές εξετάσεις που πρέπει να γίνουν στα πλαίσια της μελέτης είναι δωρεάν. Ακόμα και τα έξοδα μετακίνησης του ασθενούς, αν δεν μένει κοντά, αν δεν μένει στην Αθήνα, πάνω χάρη, και μένει σε ένα νησί, τα έξοδα μετακίνησης, τα έξοδα διατροφής και διαμονής είναι καλυμμένα από την κλινική μελέτη. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτό ισχύει ανεξάρτητα με το αν πρόκειται για δημόσια ή ιδιωτική δομή? Βεβαίως. Και στα ιδιωτικά νοσοκομεία, που είμαι εγώ, αλλά και σε δημόσια ισχύει το ίδιο. Και είναι. Ας πούμε, θεωρώ ότι πολλοί ασθενείς δεν το γνωρίζουν αυτό. Οπότε είναι καλό που το κάνουμε έτσι σαφές. Πολύ ωραία. Οπότε έστω ότι κάποιος αποφασίζει να συμμετάσχει, τι μπορεί να περιμένει στην καθημερινότητά του όταν συμμετέχει σε μια κλινική μελέτη? Όταν ένα ασθενής μπει σε μια κλινική μελέτη, συνήθως επειδή είναι αυστηρές οι διαδικασίες και στενά ελεγχόμενο πλαίσιο η κλινική μελέτη, θα υπάρχει μια πιο συχνή επίσκεψη του ασθενούς στο κέντρο, να τον βλέπουμε, να τον παρακολουθούμε καλύτερα, να κάνει κάποιες ενδιάμεσες εξετάσεις μεταξύ των θεραπείων για την ασφάλειά του. Όλα αυτά είναι βέβαια για την ασφάλεια του ασθενούς. Αλλά απ' την άλλη έχει μεγαλύτερη επαφή με τον θεράποντα ιατρό. Ίσως η κλινική μελέτη είναι το πιο στενά επιβλεπόμενο πλαίσιο που μπορεί να γίνει, να χορηγηθεί μια θεραπεία σε έναν ασθενή. Ειδικά τον πρώτο καιρό, το πρώτο δίμηνο, τρίμηνο, μπορεί να είναι πιο συχνές αυτές οι επισκέψεις. Όσο προχωράει στη μελέτη και δεν υπάρχουν θέματα, είτε ασφάλειας,
ανεπιθύμητων ενεργειών κτλ., τότε αραιώνουν αυτές οι επισκέψεις και είναι όπως είναι οι καθιερωμένες θεραπείες εκτός κλινικών μελετών. Σε αντίποδα, να πούμε ότι έχει αποδειχθεί ότι οι ασθενείς που εισέρχονται σε κλινικές μελέτες και θεραπεύονται διαμέσου κλινικών μελετών έχουν μεγαλύτερο προσδόκιμο επιβίωσης από αντίστοιχους που δεν εισέρχονται, λόγω της στενής ιατρικής κάλυψης και των καινούριων φαρμάκων που μπορεί να δοκιμαστούν και να έχουν καλύτερη αποτελεσματικότητα. Ναι, ακούγεται λογικό. Άμα σας βλέπει πιο συχνά, θα είναι πιο υγιής. Πάρα πολύ ωραία. Και πόσο δεσμευμένος είναι πραγματικά ένας ασθενής που συμμετέχει σε μια κλινική μελέτη? Δηλαδή, μπήκα, πρέπει να μείνω? Καταρχάς, πριν μπει σε μια κλινική μελέτη, υπάρχει ένα έντυπο συγκατάθεσης, όπου περιγράφονται σε λαϊκή γλώσσα όλες τις διαδικασίες της μελέτης και όλα τα δικαιώματα του ασθενούς και τις υποχρεώσεις που έχει ο γιατρός. Υπάρχει πλήρη πληροφόρηση, μεγάλη πληροφόρηση. Και το δικαίωμα να αποσυρθεί από τη μελέτη είναι διαχρονικό. Δηλαδή, οποιαδήποτε στιγμή μπορεί να αποφασίσει να φύγει από τη μελέτη. Για οποιοδήποτε λόγο. Δεν ρωτάμε το γιατί, ούτε προσπαθούμε να τον πείσουμε δηλαδή. Οκ. Δεν συμπληρώνει κάποιο ερωτηματολόγιο, ας πούμε, γιατί θέλω να φύγω? Όχι. Απλά γράφουμε έναν λόγο ότι αποσύρεται για ιδίους λόγους. Πάρα πολύ ωραία. Πόσο καιρό κρατάει μια μελέτη? Γενικά εξαρτάται το θεραπευτικό μέρος της μελέτης, δηλαδή για όσο καιρό θα παίρνει η θεραπεία ο ασθενής, εξαρτάται από το στάδιο της νόσου. Αν είναι π.χ. στο μεταστατικό στάδιο, είναι πιο μεγάλο. Αν είναι σε πρώιμο στάδιο, προεγχειρητικό παραδείγματος, μπορεί να είναι σύντομο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν παρακολουθείται ο ασθενής και μετά, εφόσον αποχωρήσει και δεν παίρνει άλλη θεραπεία από τη μελέτη. Πάντα είμαστε σε επαφή και κάνουμε τα follow-ups, την παρακολούθηση, για να βλέπουμε πώς πάει η υγεία του ασθενούς. Και γενικά, ο φάκελός του είναι υποχρεωτικό να μένει 15 χρόνια να συντηρείται στο αρχείο του κέντρου μας. Βάσει της εμπειρίας σας, έχετε παρατηρήσει να αλλάζει η οπτική του ασθενούς όταν μπαίνει σε ένα trial, σε μια κλινική μελέτη? Αν πάρουμε ένα ασθενή ο οποίος ήταν λίγο διστακτικός και τελικά πίστηκε να μπει στην κλινική μελέτη, βλέποντας μέσα την πορεία του με τις διαδικασίες, το πόσο κοντά είναι με τον γιατρό του, όλη τη φροντίδα που έχει γενικώς, τότε αλλάζει γνώμη και μας λένε πολλοί ότι γιατί δεν μου το πρότεινες πιο πριν και τέτοια πράγματα. Και ειδικά ασθενείς που έρχονται και από άλλα κέντρα που έχουν ή από δημόσια νοσοκομεία, τα οποία ξέρετε πώς είναι εκεί τα πράγματα. Είναι άλλο το περιβάλλον του δικού μας κέντρου και είναι θετική δηλαδή όσο προχωράει μέσα στη μελέτη. Οκ. Εν τω μεταξύ είπατε γιατί δεν μου το πρότεινες νωρίτερα. Πότε αποφασίζετε να προτείνετε σε έναν ασθενή να συμμετάσχει σε μια κλινική μελέτη? Καταρχάς, οι κλινικές μελέτες δεν είναι για όλους τους ασθενείς. Okay. Έχει αυστηρά κριτήρια ένταξης και αποκλεισμού που έχουν σχέση και με το στάδιο της νόσου που είναι και το στάδιο της θεραπείας. Δηλαδή, αν έχει πάρει ήδη 1, 2, 3 γραμμές θεραπείας πριν ο ασθενής. Άρα, γνωρίζοντας εγώ το ιστορικό του ασθενούς, μπορώ να του προτείνω ότι τώρα είναι η στιγμή, αν θες, να μπει σε αυτή την κλινική μελέτη, που συγκρίνει την καθιερωμένη θεραπεία που θα του έδινα εκτός κλινικής μελέτης με κάτι καινούριο που μπορεί να τον ωφελήσει ακόμη περισσότερο. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή μελέτες που τρέχουν, που είναι ενεργές? Φυσικά, στο κέντρο μας έχουμε φάσεις 3 μελέτες και για τον καρκίνο του προστάτη και για τον καρκίνο της ουροδόχου κίστης σε διάφορα στάδια της νόσου. Και πώς θα μπορούσε κάποιος ασθενής να ενημερωθεί για ενεργές κλινικές μελέτες? Υπάρχουν κάποια sites με database τα οποία ενημερώνουν ποιες μελέτες τρέχουν σε ποιες νόσους παγκοσμίως, σε ποιες χώρες. Το clinicaltrial.gov, παραδείγματος χάρη, στο οποίο μπορείς να μπεις με λέξεις κλειδιά, π.χ. καρκίνος προστάτη Ελλάδα, να δεις ποιες μελέτες και σε ποια νοσοκομεία τρέχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Να σημειώσουμε ότι η διαφήμιση κλινικών μελετών απαγορεύεται εκ του νόμου στην Ελλάδα, παρόλο που στην Αμερική μπορεί να δεις μια διαφήμιση στη στάση του λεωφορείου. Γνωρίζουμε ότι συμμετέχετε ενεργά, μάλλον πολύ ενεργά, σε κλινικές μελέτες. Η Athens Cancer Clinic έχει πολύ υψηλό ποσοστό συμμετοχής ασθενών. Πώς το έχετε καταφέρει αυτό, δεδομένου ότι ξεκινήσαμε την κουβέντα μας με το πόσο καχυποψία και δυσπιστία υπάρχει γύρω από τις κλινικές μελέτες?
Η αλήθεια είναι ότι στην Athens Cancer Clinic τρέχουμε κλινικές μελέτες πάνω από 10 χρόνια, ειδικά στους καρκίνους του ουροπιτικού, και η εμπειρία που έχουμε και η εξειδίκευση που έχουμε στις μελέτες αυτές χτίζουν σχέσεις εμπιστοσύνης και με τους ασθενείς, αλλά και με τους συναδέλφους μου ογκολόγους που είναι σε άλλα νοσοκομεία και μας προτείνουν για να εισαχθούν ασθενείς τους στις μελέτες τις δικές μας. Και μάλιστα πρόσφατα είχαμε μια πανευρωπαϊκή πρωτιά, άνοιξε μια μελέτη στον καρκίνο του προστάτη ανοσοθεραπείας ταυτόχρονα σε πολλές χώρες της Ευρώπης και το κέντρο μας ήταν το πρώτο που έβαλε τον πρώτο ασθενή σε αυτή την θεραπεία. Οπότε αν κάποιος ασθενής ή συγγενής ασθενούς άκουγε αυτή τη συζήτηση σήμερα, τι θα θέλαμε να κρατήσει ως πιο σημαντικό για τις κλινικές μελέτες? Το ότι ο ασθενής σε μια κλινική μελέτη δεν αντιμετωπίζεται ως πειραματόζωο και με τη συμμετοχή του μόνο όφελος μπορεί να αποκομίσει. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.